Και ναι, αυτή ήταν η πρώτη φορά που πήγα σε ελεύθερο κάμπινγκ. Δεν ξέρω αν φαίνεται το πόσο ενθουσιασμένη ήμουνα. Κάνουμε φυσικά μια στάση στο Μασούτι να πάρουμε πράγματα. Φαγητάκια, καφέδες και Monster. Πέρασε αρκετά γρήγορα η ώρα στο αμάξι. Ξεκινήσαμε με συννεφιά και φτάσαμε με ήλιο. Πάλι καλά. Εδώ ξεκινάνε τα δύσκολα. Είχαμε πάρει μια τεράστια σκηνή και άλλες δύο μικρές. Εντάξει, δεν μας πήρε και τόσο πολύ. Μία ώρα μας πήρε συνολικά, νομίζω. Αλλά αλήθεια, κάποια στιγμή λέω δεν πειράζει, ας κοιμηθώ στην άμμο το βράδυ. Βοηθήσαμε όλοι, γι' αυτό και τα καταφέραμε. Μόλις τα στήσαμε όλα, καθίσαμε στην παραλία. Βασικά λίγο πιο κάτω από τη σκηνή μας. Πήραμε τα ποτά και καθίσαμε για μπάνιο. Δεν ξέρω πώς γινόταν αυτό, αλλά παρόλο που είχε πάρα πολύ κόσμο, η θάλασσα ήταν πεντακάθαρη. Ήμασταν μέχρι αργά το βράδυ στη θάλασσα. Κάποια στιγμή πήγαμε και πήραμε σάντουιτς και κάναμε και ένα διάλειμμα να παίξουμε βόλεϊ. Φυσικά όλοι κατάλαβαν ότι είμαι επαγγελματίας στο βόλεϊ. Πλάκα κάνω, ήμουν έτοιμη να φύγω με το πόσο άχρηστη ήμουν. Νύχτωσε πάρα πολύ γρήγορα, ούτε που κατάλαβα πως πέρασαν οι ώρες. Και ήρθε η ώρα να πιούμε ξανά. Εδώ θα πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όσους ήρθαν εκείνη τη μέρα και είπαν ότι με ξέρουν και ήθελαν να βγάλουν φώτο και τέτοια. Όταν έρχεστε και μου λέτε ότι με ξέρετε και με θαυμάζετε, με κάνετε πάρα πολύ χαρούμενη. Αλήθεια, συγκινούμε. Το ένα ποτέ έφερνε το άλλο, αλλά δεν πειράζει. Καλά να λέτε που μπορέσαμε και βρήκαμε τη σκηνή μας σε τέτοια σκοτάδια. Ο ύπνος με πήρε σε 5 δευτερόλεπτα. Το πρωί ξύπνησα με αυτή τη θέα. Η θάλασσα ήταν ό,τι πιο ήρεμο υπάρχει. Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν βούτυξα το πρωί επειδή κρύωνα. Πήγαμε να πάρουμε πρωινό από ένα φούρνο, γιατί εκεί πέρα στη θάλασσα δεν είχε κάτι. Και καθίσαμε πάλι, φάγαμε λίγο καρπούζι και αρχίζαμε να τα μαζεύουμε γιατί άρχισε να φυσάει πολύ και αγχωθήκαμε. Κλαίω με τις κατσίκες. Έκανε και συννεφιά, οπότε τι να κάτσει στη θάλασσα. Εννοείται πως κάναμε στάση για φαγητό, δεν γινόταν αυτό. Περπατήσαμε λιγάκι και σιγά σιγά γυρίσαμε σπίτι. Στο γυρισμό είχα λιώσει, αλλά σκεφτόμουν τουλάχιστον δεν οδηγάω.